Στα νέα ανθολόγια, το πρώτο κείμενο, το κείμενο υποδοχής, θα έλεγα πρώτη μέρα στο σχολείο, έτσι επιγράφεται, είναι μια δασκάλα, η κυρία Μεταξά, η οποία, όπως γράφει, διαβάζω το βιβλίο, δεν ήθελε οι μαθητές να την φωνάζουν κυρία, ούτε δασκάλα, αλλά να την προσφωνούμε το μικρό της όνομα, λάθος. Αυτή η απόσταση που υπάρχει μεταξύ δασκάλου και μαθητή και γονέα και παιδιού, η ευλογημένη απόσταση, πρέπει να υπάρχει, γιατί αλλιώς η οικειότητα είναι η μητέρα της καταφρόνησης. Και με τι θέλετε να αρχίσουμε σήμερα, ρωτάει η δασκάλα, σηκώνει ένας μαθητής στο χέρι και λέει, με την τουαλέτα, κυρία. Από το φεγγαράκι μου λαμπρό πήγαμε στις τουαλέτες. Αυτό είναι το βιβλίο γλώσσας πρώτης δημοτικού. Καταρχάς, όλο το βιβλίο γλώσσας της πρώτης δημοτικού και τα δύο τεύχη, και να ξέρετε, η πρώτη δημοτικού είναι η σημαντικότερη τάξη όλων των βαθμίδων. Ο Γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης έλεγε, όσοι δάσκαλοι έχετε αναφορά στην πίστη και στην πατρίδα, να παίρνετε πρώτη δημοτικού, διότι εντυπώνονται ανεξίτηλα οι γνώσεις στο νου των μαθητών. Θα σας πω μόνο, καταρχάς δεν υπάρχουν μέσα πρόσωπα, έχει κάτι άθλια ποιηματάκια με ζώα, με υποπόταμους, με νυχτερίδες, δηλαδή και συνδυασμούς που δεν είναι στις εμπειρίες των παιδιών. Θέλω όμως, μια και είμαστε εν ώψη της Αναστάσεως του Κυρίου, να δείτε το αφιέρωμα για το Πάσχα. Είναι δύο ποιηματάκια στα οποία μιλάει για φούρνους που μουσχομυρίζουν, για τσουρέκια, για κουλουράκια. Δεν υπάρχει πουθενά στην πρώτη δημοτικού ένα Χριστός Ανέστη. Τι γιορτάζουμε το Πάσχα. Στη Δευτέρα Δημοτικού, στο βιβλίο γλώσσας, καλούνται οι μαθητές να γράψουν ένα εξαιρετικό ορισμό της πατρίδας μας. Νοστιμίζει το σέλινο τη φασολάδα και στη μέση δύο λάμδα φοράει η πατρίδα μας η Ελλάδα. Στην Τρίτη Δημοτικού, μέσα στα βιβλία αυτά του Δημοτικού Σχολείου, δεν θα βρεις καμία αναφορά σε ονομαστική γιορτή. Πουθενά. Δεν υπάρχει ένας Άγιος Εκκλησίας μας. Έχει όμως επανειλημμένως αναφορές σε γενέθλια. Γενέθλια, σήμερα έχεις γενέθλια, φτιάξε κάρτα για γενέθλια, 6 και 7 αναφορές για γενέθλια. Δεν υπάρχει ονομαστική εορτή στην παράδοσή μας. Τετάρτη Δημοτικού, αυτό εδώ που βλέπετε με μικρά γραμματάκια, λες και είναι αγγελίες μικρές, είναι τα ονόματα αυτών που σήμερα, που μεθαύριο τιμούμε. Είναι τα ονόματα των ηρώων του 21. Να το αφιέρωμα που κάνει το ελληνικό κράτος για τους ήρωες. Ανάξιο λόγου. Πάλι στην Τετάρτη Δημοτικού, το αφιέρωμα στον Άη Βασίλη. Βγαίνει έξω στην αυλή να απλώσει την πουγάδα του, πρώτα κρεμάει τις κάλτσες του, ύστερα τη φανέλα του, το μακρύ του, το σόβρακο, το σκούφο του, το πουκάμισο κλπ. Για τον φιλανθρωπότατο Άγιο της Εκκλησίας μας, για τον ασκητικότατο Μέγα Βασίλειο, ορίστε πώς τον αντιμετωπίζει το σχολικό βιβλίο γλώσσας. Ακούσατε τις φράσεις. Αυτό είναι το ανθολόγιο 3ης-4ης Δημοτικού. Προσέξτε το κείμενο. Τότε που πήγαμε βόλτα τον επιτάφιο, ο επιτάφιος δεν πάει βόλτα, έχουμε περιφορά του επιταφείου και στο τέλος, όταν φτάσαμε στην εκκλησία, σήκωσε τον επιτάφιο ψηλά πάνω από την πόρτα οι ψάλτες και όλοι εμείς περάσαμε από κάτω, να όπως παίζεται το περνά η μέλισσα. Την κατανυκτικότερη ακολουθία της εκκλησίας μας, και το κείμενο είναι ανάξιο λόγου, σαχλό. Και ένα κείμενο με τίτλο «Ο Νορντίν στην Εκκλησία», ένας μουσουλμάνος. Υπάρχει Ισλαμολαγνία αυτή τη στιγμή στην πατρίδα μας. Τζαμιά στην Αθήνα, τμήμα Ισλαμικών σπουδών στη Θεσσαλονίκη, μέσα στα σπίτια μας καθημερινά παρελάβουν οι τουρκοσυρές, είναι μια έμεση μορφή εξ-Ισλαμισμού. Και δυστυχώς χάσαμε και τις γιαγιάδες. Κάθονται και βλέπουν μαζί με τα εγγόνια τους τις τουρκοσυρές. Ρωτάω τους μαθητές μου, 5η Δημοτικού έχουμε, δάσκαλος μάχημος είμαι, να μεταφέρουν μια εξωσχολική γνώση και ξεκινούν το λόγο τους με την εξής κοινότοπη φράση. Κύριε, είδα στην τηλεόραση. Πού είναι η διοίκηση από τον γονέα, από τον πατέρα, από τη μάνα, από τη γιαγιά και τον παππού? Η τηλεόραση είναι οι Αμερικανοί λένε ο τρίτος γονέας, αλλά μάλλον είναι ο πρώτος γονέας. Και ξέρετε για ποια συγκεκριμένη τηλεόραση μιλάμε, το τι παρελάβει, τι περιθώριο και πόσες αναθυμιάσεις καθημερινά. Πάει λοιπόν ο Νορντίν, ο μουσουλμάνος, στην εκκλησία του χριστιανού Αλλάχ, χριστιανός Αλλάχ, προβληματικός όρος. Και εκεί διαβάζω, το μεσημέρι τα κουβέντιαζε με τη γιαγιά του, δεν μπορούσε να χωνέψει γιατί οι χριστιανοί κάνουν τέτοιες ζωγραφιές και τι άσχημοι γέροι με μακριές γενιάδες
ήταν αυτοί στους τοίχους, πάτερ. Οι Άγιοι της Εκκλησίας μας είναι άσχημοι γέροι. 5η Δημοτικού. Το αφιέρωμα στην 28η Οκτωβρίου. Η Ιταλία μας κήρυξε τον πόλεμο και υπότιτλος και εμείς πήγαμε και κρυφτήκαμε στο υπόγειο. Την ημέρα της 28ης Οκτωβρίου δεν κρύφτηκε στα υπόγεια ο λαός μας. Βγήκαν έξω και πανηγύριζαν οι Έλληνες εξαιτίας των συνεχών συκοφαντιών και ηρωνιών των Ιταλών. Με το χαμόγελο στα χείλη πήγαιναν οι φαντάροι μας μπροστά. Και μάλιστα μέσα στο υπόγειο να γυρίζει ο πατέρας να λέει στη μάνα τρέξε στην τράπεζα να σηκώσει τα χρήματα γιατί έρχεται πόλεμος, και να συζητάει ο πατέρας με το γιο, και από σήμερα θα γίνεις άντρας. Εγώ τότε φοβήθηκα πάρα πολύ γιατί δεν ήθελα να γίνω σήμερα άντρας. Τρισάθλιοι διάλογοι. Και μάλιστα όταν ένας σύλλογος αντέδρασε, το Υπουργείο Παιδείας απάντησε, έχω την απάντηση, μεταξύ άλλων για αυτό το θέμα είπε το εξής, γράφει το εξής. Το κείμενο περιγράφει ρεαλιστικές στιγμές μιας οικογένειας της εποχής του 40, στην είδηση της κήρυξης του πολέμου εναντίον της πατρίδας μας. Μια οικογένεια στο άκουσμα της κήρυξης πολέμου, βεβαίως αναμενόμενη η αμηχανία, και πηγαίνει και κρύβεται. Αυτό έκανε η ελληνική οικογένεια του 1940. Είναι απάντηση του Υπουργείου Παιδείας σε διαμαρτυρία συλλόγου. Αναμενόμενη, λέει, η δειλία. Πώς θα διδάξει ο δάσκαλος τον ηρωισμό, την αυτοθυσία με τέτοια κείμενα ητοπάθειας και δειλίας? Το αφιέρωμα στα Χριστούγεννα, η ενότητα. Κεντρικό κείμενο, η φρικαντέλα η μάγισσα που μισούσε τα κάλαντα. Αυτό είναι για νηπιαγωγία, δεν είναι για 5η Δημοτικού. Και εκεί να διαμείβονται διάλογοι, να πηγαίνουν τα παιδιά να τις πούν τα κάλαντα και να βγαίνει στο μπαλκόνι και να λέει σκασμός σκουπιδόπεδα, αν δεν σταματήσετε να λέτε τα κάλαντα θα το μετανιώσετε πικρά. Η λέξη σκουπιδόπεδα είναι για σχολική τάξη. Δάσκαλος με στοιχειώδη πνευματική ετοιμότητα μπορεί να πει ενώπιον του μαθητών του αυτή τη λέξη? Και βέβαια έχουμε και διαφήμιση του PlayStation. Ορίστε. Με ποιο δικαίωμα? Με ποιο δικαίωμα διαφημίζει σχολικό κρατικό βιβλίο ένα παιχνίδι μιας πολυεθνικής εταιρείας? Σήμερα είναι του Τιμίου Σταυρού. Σταυροπροσκυνήσεως δηλαδή. Εδώ λέει να φτιάξουν ένα πρόπλασμα οι μαθητές ενός ελληνικού μοναστηριού. Ξέρετε τι λείπει από το μοναστήρι αυτό? Ο Σταυρός. Υπάρχει ελληνικό μοναστήρι, ορθόδοξο μοναστήρι χωρίς Σταυρό? Υπάρχει. Για αυτούς. 6η Δημοτικού που κάνω φέτος. Να πω μάλλον κάτι, αυτό είναι μία σελίδα από ένα νέο μάθημα που ονομάζεται θεατρική αγωγή. Στη σελίδα 81 καλούνται τα παιδιά να υποδηθούν ένα ρόλο. Ξέρετε τι γράφει εδώ? Σήμερα είσαι δαιμόνιο. Εδώ γράφει, όποιος φέρνω μαζί μου τα πιστήρια του εγκλήματος. Σήμερα είσαι δαιμόνιο. Τα προηγούμενα βιβλία, από την 1η Δημοτικού μέχρι την 3η Γυμνασίου, περιείχαν 35 δημοτικά τραγούδια. Ό,τι καλύτερο έχει να παρουσιάσει ο λαός μας, στα οποία, όπως έλεγε ο μεγάλος πολίτης Νικόλαος, αποτυπώνεται ακρεφνής και ακύβδηλος ο εθνικός μας χαρακτήρ. Τα πέταξαν έξω τα δημοτικά τραγούδια και στη θέση τους έβαλαν συνταγές μαγειρικής. Ορίστε. Μακαρόνια με κιμά. Συνταγή εκτέλεση. Έχει και νηστίσιμα. Φασολάκια βραστά. Σχολικές σελίδες βιβλίων, διαφημίσεις, σοκολάτες, ανθότυρα. Γι' αυτό το ονομάζω περιοδικά ποικίλης ύλης και όχι βιβλία γλώσσας. Είμαστε Μακεδόνες, εγώ κατάγομαι από την Πιερία και καμαρώνουμε γι' αυτό. Πώς όμως αντιμετωπίζει το ελληνικό κράτος την εμβληματικότερη μορφή της ελληνικής ιστορίας, το Μέγα Αλέξανδρο? Εδώ έχουμε 3 φωτογραφίες ισομεγέθης, Μέγας Αλέξανδρος, Κοκκινοσκουφίτσα και Καραγιόζης, και καλούνται οι μαθητές να γράψουν μια ιστορία στην οποία πρωταγωνιστούν ο Μέγας Αλέξανδρος, η Κοκκινοσκουφίτσα και ο Καραγιόζης. Τι δουλειά έχει ο Μέγας Αλέξανδρος με την Κοκκινοσκουφίτσα? Οι Σκοπιανοί δεν χρειάζεται. Έχουμε εδώ πέρα τους ανθρώπους, την προπαγάνδα που ρίχνουν τα δηλητήρια. Οδηγίες χρήσης καφετιέρας, μάθημα.
Όταν ερωτήθη, κάναμε μια εκπομπή στη Θεσσαλονίκη με έναν δημοσιογράφο, η κυρία Δραγόρα ήταν Γενική Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας, ποιος είναι ο διδακτικός στόχος, τη ρωτάει δημοσιογράφος, ενός κειμένου με τίτλο «Οδηγίες χρήσης καφετιέρας», απάντησε το εξής: για να μάθουν τα παιδιά να κάνουν καφέ στους γονείς τους. Ωραία. Να μάθουν τα παιδιά να στρίβουν και τσιγάρα στους γονείς τους. Και άλλα τινά. Τι κείμενο είναι αυτό? Να μάθουμε, υποτίθεται, την προστακτική μέσου των οδηγιών χρήσης καφετιέρας. Δεν έχουμε ήρωες εμείς σε τούτη την πατρίδα? Έχουμε. Από τον Λεωνίδα, στον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, στο Μανιάκη, στον Παύλο Μελά και στους αητούς της Κύπρου, τον Ευαγόρα Παλικαρίδη και τον Γρηγόρη Αυξεντίου. Λοιπόν, ένα κείμενο με τίτλο «Με λένε Σόνια». Παίρνει φωτιά ένα σπίτι, το λέω Τροχαδών, κάποιος το καταλαβαίνει, φωνάζουν, ξυπνάει η γειτονιά, παίρνουν την πυροσβεστική τηλέφωνο, έρχεται, σβήνει τη φωτιά, βρίσκουν αυτόν ο οποίος πρώτος φώναζε, τον παρασημοφορούν, τον επενούν. Και τι ήταν αυτός? Ήταν μια γάτα, η Σόνια, που λέει, ο ήρωας του κειμένου είναι η γάτα. Στα παλιότερα βιβλία πρώτου 2006 υπήρχε ένα ποίημα για τον Ευαγόρα Παλικαρίδη. Εξαιρετικότατο. Συγκινούνταν τα παιδιά. Θέλουμε και τη συγκίνηση μέσα στις σχολικές τάξεις. Έτσι μαθαίνουν τα παιδιά. Και μια και μεθαύριο έχουμε την εθνική μας επέτειο, έχει ένα κείμενο από τα απομνημονεύματα του Κολοκοτρώνη, από τον περίφημο λόγο που εκφώνησε ο γέρος του Μοριάς στην Πινίκα το 1838. Όμως έχουμε στο κείμενο αυτό λογόκριναν κάτι. Τι? Λέει κάποια στιγμή ο Κολοκοτρώνης. Οι παλαιοί Έλληνες, οι πρόγονοί μας, έπεσαν στη διχόνια και τρώγονταν μεταξύ τους, και έτσι έλαβαν καιρό πρώτα οι Ρωμαίοι, έπειτα άλλοι βάρβαροι και τους υπόταξαν. Ύστερα ήλθαν οι Μουσουλμάνοι. Και συνεχίζει το βιβλίο. Οι έμποροι και οι προκομμένοι, το καλύτερο μέρος κλπ. Όμως μετά το Μουσουλμάνι έχει ο Κολοκοτρώνης το αυθεντικό κείμενο, είπε και κάτι άλλο. Τι? Και έκαναν ό,τι μπορούσαν για να αλλάξει ο λαός την πίστη του. Έκοψαν γλώσσες εις πολλούς ανθρώπους, αλλά εστάθη αδύνατο να το κατορθώσουν. Τον ένα έκοπτον, ο άλλος τον σταυρό του έκαμε. Έκοψαν αυτό το κείμενο που μιλάει για τα δεινά της τουρκοκρατίας και ότι ο σταυρός γλίτωσε το γένος κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας. Η πίστη δηλαδή, η Ορθόδοξη. Αυτό λογοκρίθηκε. Και τελειώνω το δημοτικό με ένα γελίο κείμενο. Ψήγματα μόνο μπορώ να πω, γιατί θα χρειαζόταν μια ολόκληρη ώρα. Ένα βράδυ η γιαγιά μου κάπνιζε το μαύρο της Σπούρο, ενώ εγώ μισοκοιμόμουν μακάρια στη ζεστή αγκαλιά της. Και έχει και άλλα κείμενα για το μυστήριο του θανάτου που το γελιοποιεί. Να συζητάνε δύο παιδιά, είναι μέσα εδώ, και να λένε μεταξύ τους τα παιδάκια, πέθανε μια γιαγιά, σίγουρα δεν θα πήγε στην κόλαση, ήταν πολύ κακιά και τώρα θα ψήνεται στην κόλαση. Είναι φράσεις αυτές για παιδιά του δημοτικού. Στο γυμνάσιο. Κείμενο με τίτλο «Ο Σάκης», κάποιοι θα το ξέρετε. Ένας καθηγητής έχει το λεκτικό συνήθειο, σελίδα 16, να λέει μέσα στην τάξη και να επαναλαμβάνει το «Ο Σάκης». Με γιώτα είναι επίρρημα, σημαίνει όσες φορές. Από κάτω οι μαθητές και αυτοί γελάνε και επαναλαμβάνουν «Ο Σάκης». Αλλά δεν λένε το «Ο Σάκης», λένε «Ο Σάκης». Άρθρο, όνομα. Ποιος ήταν ο Σάκης? Αυτό το κείμενο απευθύνεται σε παιδιά 12χρονα, 13χρονα. Πρώτη γυμνασίου είναι, δεν είναι 13 χρονών. Ο Σάκης ήταν ηλεκτρολόγος με μαγαζί, μεγαλύτερο ως 25 ετών, τα είχε φτιάξει με την Αλέκα, μια από τις μαθήτριες της τάξης. Για κλάματα. Ψηλή και αδύνατη, με κοντά ξανθά μαλλιά και μεγάλα καστανά μάτια, μακρύ λαιμό και μακριά χέρια και πόδια, κάπως ξερακιανιά αλλά ζόρικη. Η πρώτη που έβγαινε ραντεβού μήνες τώρα, το δημοτικό. Ο Σάκης την περίμενε το μεσημέρι στην άλλη γωνία και οι άλλες συμμαθήτριες έτρεχαν από πίσω της να τον δούνε. Τα σχόλια έδιναν και έπαιναν, ήταν ο πρώτος έρωτας της τάξης και δύο-τρεις ακόμη. Έτσι, με πολύ ωραίο και από αθωτικό τρόπο, χαζοχαρούμενο στυλ, διαφημίζουν δεσμό 25χρονου άντρα με 12χρονη μαθήτρια. Αυτό λέγεται παιδαραστία και σηκώνει εισαγγελέα. Στα βιβλία γλώσσας του γυμνασίου, 10 βιβλία είναι. Είναι 2 νεοελληνικής γλώσσας σε κάθε τάξη, βιβλίο και τετράδιο εργασιών και κείμενα νεοελληνικής λογοτεχνίας. Δεν έχει ούτε ένα αφιέρωμα σε 10 βιβλία για την 28η Οκτωβρίου. Ούτε ένα. Τα βιβλία της γλώσσας δεν καταδέχονται ένα κείμενο για την εθνική επέτειο της 28ης Οκτωβρίου. Ενώ παρελάβει κάθε ατάλαντος και επικίνδυνος ψευτοσυγγραφέας το αφιέρωμα του σχολικού βιβλίου
για την 25η Μαρτίου, μεθαύριο. Για ακούστε τι μαθαίνουν τα παιδιά. Τίτλος παράσταση. Έκαναν ένα σκέτς και διαβάζω τώρα. Ο Βαγγελάκης έκανε τον Μπότσαρη και τον στέναβε η στολή του και έσκυψε να πάρει τα τσαρούχια μου να μου τα δώσει. Και φάνηκε το σόβρακό του και τα κορίτσια έβαλαν τα γέλια και εκείνος τα κλάματα. Και τράβηξε το σπαθί του και έπαιζε ξυφομαχία σαν τον Ζωρό κάνοντας τον Κολοκοτρώνη. Και στο τέλος φωνάξαμε όλοι ζήτω 25η Μαρτίου και του χρόνου. Και όλοι σηκώσαμε τα χέρια μπροστά και είπαμε ζήτω και ζήτω. Και η κυρία Ορανιά φώναξε πάλι προσοχή και σταθήκαμε όλοι προσοχή και τραγουδήσαμε τον εθνικό ύμνο. Δεν έχει και σημεία στίξη στο κείμενο. Και γιατί χαίρεται ο κόσμος και χαμογελάει πατέρα, και φύγαμε να πάμε σπίτι μας να φάμε σκορδαλιά για το καλό της ημέρας, να κοιμηθούμε, να ξυπνήσουμε, να βάλουμε τα καλά μας και να πάμε να πούμε χρόνια πολλά του Βαγγελάκη που είχε την εθνική γιορτή του. Και από κάτω όχι μία παράσταση της εξόδου, αλλά διαφήμιση ο Άρχοντας των Δακτυλιδιών. Και πιο πίσω, ξέρετε, διαφημίζει και βιβλίο. Ποιο? Χάρι Πότερ. Το οποίο έφερε τους μαθητές, λέει, κοντά στο διάβασμα. Αυτή η λοξή Αγγλίδα που έχει γίνει εκατομμυριούχος, που κατά ομολογία της είναι σατανίστρια, αυτό το βιβλίο, τα βιβλία αυτά και αυτές τις αθλιότητες, τα σατανοκίνητα αυτά βιβλία διαφημίζει η εθνική μας πρώην εθνική παιδεία. Έχει κείμενο με τίτλο «Η γάτα του παπά». Μία γάτα πήγε μέσα στο Ιερό Βήμα, αυτό περιγράφει, το λέει εδώ, στην Αγία Πρόθεση και άφησε εκεί τις ακαθαρσίες της. Περιγράφει αυτό το γεγονός. Και ο παπάς στο τέλος πάει και το λέει ο κόρος, τη συγχωρεί τη γάτα. Γιατί το έχει ξανακάνει. Είναι κάτι που γίνεται συνέχεια αυτό. Μπαίνουν οι γάτες στο Άγιο Βήμα. Είναι του Ξενόπουλου. Ο Ξενόπουλος πριν από 100 χρόνια δεν έγραψε το κείμενο για σχολικό ανάγνωσμα. Και έγραψε άλλα 1.000, 2.000, 3.000, πολύ ωραιότερα ο Γρηγόρης Ξενόπουλος. Αλλά βρήκαμε και βάλαμε αυτό που προσβάλλει την πίστη μας. Έχει και μια προσευχή, λες δόξα τω Θεώ έβαλαν προσευχή. Μόνο που αυτή η προσευχή είναι ένα σκύλος, κάθεται έξω από μια εκκλησία και προσεύχεται. Και γράφει το εξής, ο Κύριος μου, κεφαλαίο το κάπα. Είναι μέσα και δεν βγαίνει, γιατί δεν έρχεται ο Κύριος μου, είναι έξω από την εκκλησία και προσεύχεται. Αυτό ακριβώς περιγράφει. Και έχει στο τέλος ένα κείμενο μιας μακαρίτισσας πια της ζωγράφου, Λιλή Ζωγράφου, η οποία λέει το εξής, δέστε το μήνυμα στους μαθητές μας. Η ελεημοσύνη είναι εκδήλωση εγωισμού. Σου την αναγνωρίζουν οι άλλοι και σε επενούν και για όσα προσφέρεις. Το να αγαπάς έναν υπεράσπιστο ζώο είναι η πιο τέλεια μορφή αγάπης. Όχι η φιλανθρωπία, η φιλοζωία είναι η τέλεια μορφή αγάπης. Ας τα προσπεράσω μερικά. Στη Δευτέρα Γυμνασίου το άλλο αφιέρωμα, το δεύτερο για το 21. Για να δούμε. Κείμενο με τίτλο «Αρχίζουμε πρόβες για την εθνική μας γιορτή». Θα κάνουμε πρόβες με τη χοροδία, θα κάνουμε μαθήματα. Έχουμε μια κάπως μικρή χοροδία στο σχολείο, καμιά 30 άτομα και έχει πλάκα. Το ρεπερτόριο θα είναι το συνηθισμένο, ελεύθερο, πολιορκημένη και δόστου. Και η καλλιτεχνική βαφιότητα σε ό,τι θέλει μια ομάδα να σχεδιάσει κάτι σκηνικά για κάτι κολοκοτρώνιδες, για κάτι σημαίες. Κάτι. Κολοκοτρώνιδες είναι κάτι. Ναι, κάτι ασήμαντο έτσι. Εγώ φεύγω και η βλαμμένη μου τάξη σκάει από τη ζήλια της, βλαμμένη τάξη. Ωραίες λέξεις. Και εμείς που ετοιμάζουμε την τάξη, αυτό ονομαζόμαστε εθνικοί μπογιατζίδες. Σαχλό κείμενο, χαζοχαρούμενο, με συγχωρείτε για τη λέξη του χαβαλέ, δεν έχουμε απομνημονεύματα του Μακρυγιάννη, του Κολοκοτρώνη και των άλλων αγωνιστών του 21. Δεν έχουμε Σολομό. Έχουμε. Δεν έχουμε Κάλβο. Όσοι το χάλκιο χέρι του φόβου βαρύ αισθάνονται ζυγών δουλείας, ας έχουσιν, θέλει αρετή και τόλμη ελευθερία. Πού είναι αυτά τα κείμενα? Στο γυμνάσιο. Κείμενο με τίτλο «Παραπλανητικά», τελειώνω. Διαβάζω, ο πλανήτης Άρης μιλάει για ζώδια. Δεν θα διδάξουμε και τα ζώδια βεβαίως. Θα εμπνεύσει πολύ κόσμο πάνω σε νέους σκοπούς και τα οροσκόπια. Οι σκοποί αυτοί ίσως να είναι ερωτικοί. Αυτό το μήνα οι συμπτώσεις θα ενισχύσουν τις ερωτικές σας σχέσεις. Υπογραφή Κώστας Λεφάκης. Βεβαίως, ο τηλεαστρομπουρδολόγος έχει θέση στα σχολικά βιβλία. Ο Σολομός, ο Κάλβος, ο Βαλαωρίτης, ο Μαβίλης, ο ήρωας ποιητής, ο Σεφέρης, ο Ελίτης, ο Βρετάκος, ο Ρίτσος, οι νεότεροι, ο Παλαμάς. Είναι προγραμμένοι από τα βιβλία. Ο κύριος Λεφάκης τιμάται με κείμενο και συμβουλεύει τους μαθητές
να συνάψουν ερωτικές σχέσεις γιατί ευνοούν τα οροσκόπια. Εμείς δεν είχαμε γενοκτονίες, ολοκαυτώματα, μικρασιατικά, ποντιακά, θρακιώτικα είχαμε. Στο βιβλίο Τρίτης Γυμνασίου Γλώσσας έχει ένα αφιέρωμα και μιλάει μόνο για το ολοκαύτωμα των Εβραίων της Θεσσαλονίκης. Έγινε, το είπαν όλοι, το αναγνώρισαν. Το γένος δεν είχε το δικό μας. Γιατί δεν βάζει δίπλα και το ολοκαύτωμα των Ποντίων ή του Μικρασιατικού ή των Ελλήνων της Ανατολής καλύτερα? Όχι. Εδώ βέβαια έχει κείμενο του κυρίου Σιμίτη, του κυρίου Τσίμα, της κυρίας Κουλούρη, εξέχουσα εκπρόσωπος της νεοταξικής ιστοριογραφίας. Έχει βεβαίως και ένα κείμενο όπου, προσέξτε το λίγο, είναι και επίκαιρο. Αυτός ο τύπος τώρα περιφέρεται στα κανάλια και μοστράρει για μέγας πολιτικός, με τίτλο «Μη κυβερνητικές οργανώσεις». Για ακούστε τι γράφει αυτός ο άνθρωπος. Οι οργανώσεις αυτές, οι πόροι τους είναι από εισφορές μελών, δωρεές, ιδρυμάτων και διεθνείς οργανώσεις. Εδώ στην Ελλάδα τις αντιμετωπίζουμε περίεργα τις ΜΚΟ. Όταν η Διεθνής Αμνηστία και το Παρατηρητήριο του Ελσίνκη καταγγέλουν παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Τουρκία, γράφουμε την είδηση στην πρώτη σελίδα. Όταν οι ίδιες οργανώσεις διαμαρτύρονται για καταπίεση των μαρτύρων του Ιαχωβά, καταπιέζονται οι μάρτυρες του Ιαχωβά, των Σλαβόφωνων, ποιοι, και των μουσουλμάνων στην Ελλάδα, τότε είναι ανθελληνικές και πληρωμένες από ξένα κέντρα. Είμαι υπερήφανος που ανήκω στις περισσότερες από τις ΜΚΟ. Υπογραφή Νίκος Δήμου. Το δεξί χέρι του ανθρώπου που έκανε ένα κόμμα πρόσφατα. Να μάθουμε σε ποιες ΜΚΟ ήταν. Θα βρούμε και τους χρηματοδότες, φαίνεται. Τέλος πάντων, να μην το πω, είναι και παιδιά μπροστά εδώ, ντρεπόμαστε να διαβάσουμε βιβλία. Βλέπω παιδιά και ντρέπομαι να διαβάσω τι γράφει τώρα το βιβλίο Τρίτης Γυμνασίου για ένα πράγμα. Έχει μέσα βρισχές και ιδεολογίες.